Αν ήμασταν 35 χρόνια πριν, η ερώτηση που θα μου έκανες θα ήταν και πότε ξεκίνησαν όλα αυτά. Αυτή η μουσική είχε κάποιο κοινό, αλλά το κοινό, όπως είπαμε, ήταν πάντα περιορισμένο εκείνα τα χρόνια. Στη δεκαετία του 80, οι περισσότεροι που αντικρίζανε συνδεσάιζερ κάτι παθαίνανε, ας πούμε. Δεν είχαμε μάθει να παίζουμε κιθάρα, απλά. Αυτό το σχήμα bass, drums, κιθάρα δεν έφτανε. Φαντάσου τον ξερό ήχο του αρμονίου σε ένα punk κοινό. Αν δεν τους ξέραμε, θα μας πετάγανε ντομάτες. Τα αγαπάω τα συνδεσάιζερ, έχω δηλαδή μια αιμονή. Το Korg MS-20 τυχείο, όταν το είχα πάρει, θυμάμαι και πρώτη φορά, κοιμήθηκα με το Korg MS-20, είναι περίεργος. Είναι ένα όργανο το οποίο μπορείς να φτιάξεις τα πάντα. Μπορείς να πειραματιστείς, να φτιάξεις κλασικούς ήχους. Είναι απλά ένα φανταστικό πράγμα. Κάθε φορά που μπορεί να ανοίγεις ένα σύνθι, να μην σου βγαίνει ακριβώς το ίδιο, νομίζω ότι είναι η ομορφιά αυτού του ήχου. Ταυτόχρονα βγάζανε όλο αυτό το φουτουριστικό, αυτή τη ξεχασμένη τεχνολογία που έχει μια μαγεία από μόνη της, περισσότερο από τους υπολογιστές του σήμερα. Να κοιμάσαι με την κοπελιά σου και με το Korg MS-20.